Το σπαγκάτο του Jean-Claude Van Damme πριν από λίγα χρόνια έσπασε το ίντερνετ και έκανε να μιλούν όλοι για τα φορτηγά της Volvo. Πολλά χρόνια πριν, το Marlboro, το απόλυτο σύμβολο ανδρισμού, ξεκίνησε ως γυναικείο προϊόν. Προτού κάνει τη στροφή που το έκανε τη νούμερο 1 μάρκα στην κατηγορία του. Θα πέσει ο μαλάκας! Πολλές ζωές πριν, η Volkswagen αποκάλεσε το ίδιο του αυτοκίνητο σαράβαλο για να καταφέρει να κατακτήσει την αγορά της Αμερικής. Η Old Spice, η μάρκα του παππού, έγινε το πιο viral προϊόν για νέους μέσα σε μία μόλις εβδομάδα. Ενώ ένα μουχλιασμένο μπέργκερ κατάφερε να πουλήσει φρεσκάδα και να δημιουργήσει ουρές στα καταστήματα του Burger King. Όλες αυτές οι καμπάνιες έγραψαν ιστορία και πέτυχαν αδιανόητα επιχειρηματικά αποτελέσματα. Γιατί πίσω από το τρελό δημιουργικό υπήρχε μια αδίστακτα έξυπνη στρατηγική. Στο 3ωρο online σεμινάριο Still Like a Marketer αποκωδικοποιούμε τους μηχανισμούς πίσω από τα μεγαλύτερα success stories στην ιστορία της διαφήμισης. Γιατί το ζητούμενο δεν είναι να αντιγράψεις τη διαφήμιση, είναι να καταλάβεις τη σκέψη που την έκανε να πετύχει και να χρησιμοποιήσεις αυτή τη στρατηγική στη δική σου επιχείρηση μέσα από τα κανάλια που είναι διαθέσιμα σήμερα, από τα μέσα και το budget που έχεις διαθέσιμο. Εγώ θα σας δείξω buyer personas, πώς να βρίσκεις τις πραγματικές επιθυμίες του κοινού σου μέσω των hobby τους και όχι απλών δημογραφικών. Και θα μιλήσουμε πάρα πολύ και για branding archetypes, πώς δηλαδή να τοποθετείτε το προϊόν σας στην αγορά. 9 και 13 Σεπτεμβρίου διαλέγετε όποια μέρα σας βολεύει, 6 με 9 το απόγευμα και φυσικά κλείνετε μέσα από το link in bio. Είχες δεν είχες, πάλι ασόβαρο το κάνεις στο σενάριο. Σου έχω πει, μόνο σοβαρό content κάνω, δεν μπορώ να παίζω. Φίλε, εντάξει.